guys, good morning. Γεια σου. Latvia, Ο καιρός έχει ανοίξει, μάλλον μας λυπήθηκε ο Θεός. Η διαδρομή είναι αυτή που βλέπετε. Πότε πάνω πότε κάτω. Μέσα στο δάσος, στο φυσικό. Δεν έχει ιδιαίτερες κλήσεις. Πρέπει να βρεις ρυθμό και να πας. Χωματόδρομος κυρίως ως τώρα. Με πάνω και κάτω. Κι άλλοι κατασκηνώτες. Hello. Καμούλης. Ο πρώτος αρμός. Πάμε για τον αρμό. Κοίτα λάσπη εδώ, κοίτα πόδια. Αυτό είναι. Σαν τα γουρούνια πέσαμε. Η διαδρομή ήταν γνωστά, τα δικά μου, πάνω κάτω. Συνέχεια. Τουλάχιστον πολύ λάσπη έκοψε. Συνεχίζουμε, κοίτα εδώ. Ποταμός. Γκάουγια. Thank you. Latvia. Latvia, yeah. See you in the next checkpoint. Okay. Γεια χαρά, είμαι ο Δημήτρης και είπα μέσα από το βιντεάκι αυτό να σας μεταφέρω τις εντυπώσεις μου από τον αγώνα που έτρεξα στη Λετωνία, Gauja Trail by UTMB. Επέλεξα τη διαδρομή των 53 χιλιόμετρων, η οποία είχε 1200 μέτρα υψομετρικής διαφοράς. Το blog μου βέβαια έγραψε 1300 μέτρα, έγραψε λίγο παραπάνω, πόσο και των περισσότερων έγραψε κάπου εκεί. Ξεκίνησε από το χωριό Ρετμιέκη και κατέληξε στο επίσης πολύ γνωστό σημείο, χωριό που είναι το Τσέσις, με το παλέμορφο Φλούριο και το Κάστρο. Η διαδρομή ήταν πανέμορφη, ήπια διαδρομή, σε χωματόδρομους κυρίως, σε χωμάτινα μονοπάτια, αλλά και σημεία με άσφαλτο. Δεν είχε ιδιαίτερες τεχνικές δυσκολίες. Κινήθηκε δίπλα από τον ποταμό Γκάουγια σε πολλά σημεία του και περάσαμε διάφορες γεφυρούλες πάνω από το ποτάμι και διάφορα παρακλάδια των ποταμών που έκανε τη διαδρομή πάρα πολύ όμορφη και ενδιαφέρουσα. Το προηγούμενο νύχτα είχε βρέξει και αυτό μας έχει γεμίσει κάπως λάσπες στη διαδρομή, ειδικά στα πρώτα χιλιόμετρα. Μας έφερε κάποιες δυσκολίες, αλλά αυτό πρέπει να το προβλέψει κανείς, μιας και η χώρα βρίσκεται εκεί που βρίσκεται, στο σημείο που γεωγραφικά βρίσκεται. Ο καιρός αλλάζει συχνά τις βόρειες χώρες και πρέπει κανείς να προβλέψει εξ αρχής, να είναι προετοιμασμένος για αυτές τις καιρικές αλλαγές που μπορεί να είναι 2 και 3 φορές μες την ημέρα, να αλλάξει ο καιρός από ήλιο σε συννεφιά ή και λίγο ψύχνα ενδεχομένως. Είχαμε 3 σταθμούς τροφοδοσίας, πολύ καλά οργανωμένους, με διάφορα προϊόντα τροφοδοσίας και υδροδοσίας, με την ΑΚ που είναι ένας χορηγός της διοργάνωσης UTMB να είναι παρούσα με δικά της προϊόντα, αλλά και των διοργανωτών
τρόφιμα και διάφορα αναψυκτικά. Εθελοντές παρόντες παντού σε όλη τη διαδρομή και μάλιστα με πολλή διάθεση να μας εξυπηρετήσουν και να μας βοηθήσουν σε ό,τι χρειαστούμε, πάντα με χαμόγελο. Το ένιωθαν, το ζούσαν όλο το γεγονός και αυτοί, αλλά και οι ντόπιοι κάτοικοι και παραθεριστές τουρίστες που βρήκαμε στη διαδρομή μας, που ήταν αρκετοί και φρόντιζαν να μας κάνουν την εμπειρία ακόμα πιο ευχάριστη με τον πανηγυρισμό το δικό τους, με τα κουβούνια που είχαν και χτυπάγανε συνέχεια. Εγώ τουλάχιστον το χάρηκα πάρα πολύ. Το ωραιότερο σημείο για μένα στη διαδρομή ήταν η διέλευσή μας από ένα ρωσικό καταφύγιο πολέμου. Εντυπωσιακή αυτή τις στιγμές που μπήκαμε μέσα στο καταφύγιο, σκοτεινά τα οι διάδρομοι στην αρχή τουλάχιστον και να ακούγεται κάποια σιρήνα στο βάθος ζούσαμε τη στιγμή, κάνοντας τη στιγμή ιδιαίτερη. Όπως είπα, 3 σταθμοί μοιρασμένοι σε τρία σημεία, ανά 15 χιλιόμετρα δηλαδή, ήταν μοιρασμένη η απόσταση των σταθμών και στο τέλος υπήρχε και γεύμα αποκατάστασης με πολλές επιλογές για όλους μας. Επίσης, πέρα από το γεύμα μπορούσε κανείς να αγοράσει ή να προμηθευτεί πιο δίπλα από τον εκκλησιακό χώρο που ήταν υπαίθριος και διάφορα άλλα προϊόντα από τοπικούς εκθέτες και πολιτές, όπως διάφορα μπισκότα, διάφορα τρόφιμα, σάντουιτς, καφέδες, μπύρες ίσως, αναψυκτικά, αλλά και αν θέλει κάποιος να αγοράσει κάτι αναμνηστικό, υπήρχαν εκεί αναμνηστικά του αγώνα από όλες τις εταιρείες ή και οι χορηγοί ήταν παρόντες όλες σε διάφορα περίπτερα. Τώρα, όπως είπα, η διαδρομή δεν είχε τεχνικές δυσκολίες. Εγώ τη χάρηκα πάρα πολύ. Είχε συνέχεια ανεβοκατεβάσματα, δεν είχε ευθεία διαδρομή πολύ μεγάλη σε πολλά σημεία και μάλιστα προς το τέλος είχε κάποιες έντονες ανηφόρες που, όπως τον υστέρων ενημερώθηκα, ήταν και πίστες σκι χειμώνα εκεί, οπότε ήταν απότομα κάποια εξωμετρικά, αλλά όχι κάτι φοβερό και μάλιστα σε αυτά τα σημεία υπήρχαν και πολλοί κόσμος, εθελοντές και όπως είπα και παραθεριστές που φώναζαν, το κραυγάζαν τον κόσμο, είχαν διάφορα χρωματιστά καπνούς και ήταν πάρα πολύ ωραία η ατμόσφαιρα. Γενικά η ατμόσφαιρα του αγώνα ήταν πάρα πολύ όμορφη, μου άρεσε πάρα πολύ γιατί όχι να τύχει να ξαναπάω. Την προτείνω σε όλους, ήταν πράσινη διαδρομή, δασόντης διαδρομή, δεν είχε, όπως είπα, όλυνα κομμάτια η πετρόβη, ήταν ήπια μαλακότερεν να το χαρεί κάποιος να τρέξει και να το ευχαριστηθεί. Αυτά από μένα. Αν σκέφτεστε να πάτε στον αγώνα και έχετε κάποια απορία, μπορείτε να μου γράψετε και εγώ θα απαντήσω σε όλους, ή αν ήσασταν εκεί στην πρώτη αυτή διοργάνωση που έγινε φέτος και έχετε κάτι ακόμα να συμπληρώσετε στην περιγραφή που δίνω τώρα, μπορείτε να γράψετε στα σχόλια, έτσι ώστε να το δει κάποιος και να μπορεί να πάρει μια πιο ολοκληρωμένη την εμπειρία μας και η εικόνα του αγώνα. Ευχαριστώ γιατί παρακολουθήσατε το μικρό αυτό βιντεάκι και με το καλό ραντεβού σε κάποιον αγώνα και σε ένα επόμενο βιντεάκι που θα φτιάξω. Καλή συνέχεια.